Και να πάμε σε κάποιο θέμα που είναι πιο τρυφερό, που έχει να κάνει με τα παιδιά, αλλά που δυστυχώς και αυτό μελαγχολικό είναι, γιατί το χαμόγελο του παιδιού, αυτός ο οργανισμός που έχει σώσει πολλά παιδάκια, χιλιάδες παιδιά, και σώζει, είναι όλα αυτά τα παιδιά που εγκαταλείπονται ή που ζουν σε οικογένειες που είναι κακές οικογένειες και πρέπει να φύγουν από εκεί, που ξεκίνησε από το όνειρο ενός πιτσιρίκου που δεν υπάρχει, το γιο του κυρίου Γιαννόπουλου. Ένα αγοράκι, θα το δείτε στο βίντεο, που πριν φύγει από τη ζωή αυτή είχε ένα όνειρο. Να δημιουργηθεί έτσι ένας κόσμος για τα άλλα παιδάκια. Και το όνειρο αυτό είναι πραγματικότητα, τον πατέρα του. Αλλά δυστυχώς το χαμόγελο του παιδιού, κυρίες και κύριοι, μέσα σε αυτό το κικιώνα που μας βρήκε, μέσα σε αυτή τη θύελλα που μας βρήκε, πλήττεται βαρύτατα. Και ας το πούμε έτσι, ας το πω λιγάκι και ας ακούγεται άσχημα, κινδυνεύει. Κινδυνεύει ακόμη και να κλείσει. Όσοι κάνουν το λέει και ο Γιαννόπουλος για να μην τρομάξουν τα παιδιά, εγώ θα το πω, η ώρα είναι περασμένη, δεν μας ακούνε, να κινδυνεύει να κλείσει. Γιατί δεν υπάρχουν οικονομικοί πόροι. Και είναι τραγικό για μια χώρα που δεν έχει άλλους τέτοιους οργανισμούς να χάνει αυτόν που υπάρχει και που στηρίζεται στη φιλανθρωπία. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι του ζητήσανε για να συνεχιστεί ή να δοθεί κάποια παροχή να μπει κάτω από την ομπρέλα την κρατική ή ενός κόμματος. Θα τα δείτε τώρα, θα τα ακούσετε. Πάμε λοιπόν να δούμε το θέμα και να κουβεντιάσουμε μετά. Να μην αφήσουμε να σβήσει το χαμόγελο του παιδιού. Ο 10χρονος Ανδρέας Γιαννόπουλος, ιδρυτής του συλλόγου «Το χαμόγελο του παιδιού», στις 9 Νοεμβρίου του 1995 οραματίστηκε μια νέα κοινωνία. Ανδρέα, έγραψες στο ημερολόγιό σου. Έγραψες την πρώτη σελίδα. Εμείς συνεχίζουμε να γεμίζουμε τις σελίδες του, ακολουθώντας πιστά τα λόγια σου. Οι άνθρωποι που μας στηρίζουν, που είναι οι καθημερινοί άνθρωποι, κλείστηκαν στον εαυτό τους, κλείστηκαν στα προβλήματά τους. Προσπαθούν να δουν το μέλλον τους, τη δουλειά τους και τη δυνατότητά τους, αν θα επιβιώσουν, άλλοι είναι ανέργοι κλπ. Οι εταιρείες έχουν προβλήματα τεράστια. Όλα αυτά λοιπόν επηρέασαν το χαμόγελο του παιδιού. Το οποίο όλα αυτά τα χρόνια, όλη αυτή η σύνεση και η δουλειά που κάναμε ήταν ακριβώς γιατί αξιοποιούσαμε τα χρήματα αλλά και τις υπηρεσίες αλλά και τα είδη που μας έδιναν οι εταιρείες. Τα σπίτια μας, που το κάθε ένα είναι μια μεγάλη αγκαλιά για παιδιά από μηνών έως και αρκετά μετά την ενηλικίωσή τους, αποτελούν τη βασική δράση του χαμόγελου. Εσύ είσαι αγαπημένη μου μανούλα. Παιδιά που οι αρμόδιες εισαγγελικές αρχές απομάκρυναν από το φυσικό οικογενειακό περιβάλλον τους και έχουν υποστεί κακοποίηση, παραμέληση, είναι θύματα παράνομης διακίνησης, εκμετάλλευσης, βρήκαν στους χώρους μας ασφάλεια, αγάπη, ηρεμία, αποδοχή, αλλά κυρίως μια πραγματική οικογένεια που τόσο έχουν ανάγκη. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε στη χειρότερη κατάσταση που έχουμε βρεθεί ποτέ, γιατί πρέπει να στηρίξουμε χιλιάδες παιδιά σε όλη την Ελλάδα καθημερινά και να μην σταματήσουμε την ποιοτική δουλειά που κάνουμε. Ο κόσμος μπορεί να γνωρίζει ότι εσείς, σαν χαμόγελο του παιδιού, επιχορηγείστε από το κράτος. Το χαμόγελο του παιδιού δεν χρηματοδοτήθηκε τόσα χρόνια, 16 χρόνια, 15 και 1 που λέμε, γιατί αυτό το ένα το χρόνος είναι κρίσιμος, γιατί δεν αναγκαλίστηκε κομματικά με κανέναν. Γιατί δεν εξαρτήθηκε κομματικά από κανέναν. Ήταν χαρακτηριστικό κάτι που είπε κάποια στιγμή ένας διευθυντής ενός υπουργού. Με ποιον είναι, λέει, γιατί δεν πήραν τους προηγούμενους χρήματα. Ήταν χαρακτηριστική λοιπόν η απάντηση που έδωσε ένας φίλος γνωστός, δεν είναι με κανέναν. Άρα είναι το μαύρο πρόβατο και πρέπει να μην παίρνουν επειδή δεν ανήκουν σε καμία κομματική εξάρτηση.
Τα σπίτια μας είναι στελεχωμένα επί 24 ώρες βάσης με ανθρώπους που πέρα από επαγγελματισμό και εξειδίκευση έχουν πάνω απ' όλα αγάπη, υπομονή και διάθεση. Εργάζομαι εδώ και 2 χρόνια στο Σύλλογο. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Όταν είσαι μέσα στο σπίτι με τα παιδιά, ξεχνάς τα πάντα και φέρεσαι τελείως διαφορετικά. Φιλοξενούμε 20 παιδάκια, 10 αγοράκια, 10 κοριτσάκια, από 20 μηνών μέχρι 15 ετών. Πολλές από τις χορηγίες, τις πολύ σημαντικές χορηγίες που είχαμε, έχουν κοπεί. Γιατί δυστυχώς οι άνθρωποι που μας τις προσέφεραν δεν έχουν πλέον τη δυνατότητα. Θεωρώ ότι αν κοπούν κι άλλα πράγματα θα είναι εις βάρος των παιδιών. Αυτό είναι που μας στεναχωρεί και μας πιέζει περισσότερο από όλα τα άλλα. Εμείς, το μόνο που θέλουμε να επισημάνουμε και να τονίσουμε είναι πως τα σωματικά και τα ψυχικά τραύματα πονάνε ακριβώς το ίδιο. Η διαφορά είναι πως μια μελανιά με τον καιρό θα φύγει, ενώ η απογοήτευση, η πίκρα και ο θυμός θα μείνουν για πάντα. Όταν σε αγαπούν, νιώθεις υπέροχα, γιατί πραγματικά το χαμόγελο του παιδιού έχει βοηθήσει πολλά παιδιά. Όλοι ξέρουμε πως έχουμε φτάσει ως το χαμόγελο για κάποιους σημαντικούς λόγους. Όταν ήμουν 6 χρονών, ήθελα να έχω πάρα πολλά παιχνίδια, όμως δεν μπόρεσα να έχω τίποτα. Πλησίασαν κομματικοί άνθρωποι για να δούνε που κινείται το χαμόγελο του παιδιού, αν υποστηρίζει κάποιον για να πάρει επιχορήγηση. Απλά δηλώναμε όταν μας ζητήσαμε τη βοήθειά τους και στα επίπεδα εκείνα που έπρεπε να πούν με ποιον είναι, η απάντηση ήταν με κανέναν. Όταν ζητήσαν να μάθουν που βρισκόμαστε, όταν μου ζήτησαν και εμένα προσωπικά να συμμετέχω πολιτικά σε κάποιο βουλευτική ή δημαρχιακό αξίωμα, τους εξηγήσαμε ότι εμείς είμαστε χαμόγελο και δεν ανήκουμε σε κανένα. Γιατί δεν είναι τυχαίο το ότι κάποιοι έδιναν κάποια τεράστια ποσά, το μισό προπολογισμό του χαμόγελου το έδωσαν σε 2 γιορτές. Από τη λίστα στις δικές σας διάβαζα και έπαθα την βραδιά εκείνη ότι θα πάθω συγκοπή. Όταν είδα 2,5 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια ευρώ σε 2 γιορτές, το Χριστούγεννα και το Πάσχα, σε κάποιο φορέα που ούτε στα χαρτιά δεν υπήρχε. Έτσι λοιπόν τιμωρηθήκαμε γιατί προσφέραμε πολύ σημαντική δουλειά και ενοχλήσαμε πάλι το βαθύ κράτος. Να του κόψουμε το σπίτι. Τη γραμμή SOS 1056, τις 8 κινητές ιατρικές μονάδες, την ενίσχυση της οικογένειάς του, τη στήριξη στο νοσοκομείο, το Amber Alert. Για να μην κόψουμε τίποτα, χρειαζόμαστε το ευρώ που δεν σας περισσεύει. Χωρίς εσάς, έχουμε μόνο 1,5 μήνα ζωής. Τηλεφωνήστε στο 14545 ή στείλτε χαμόγελο στο 54020. Τώρα. Χωρίς εσάς έχουν 1,5 μήνα μόνο ζωής. 1,5 μήνα ζωής. Δηλαδή ουσιαστικά το κέντρο χαμόγελο του παιδιού, τέλος Ιουλίου, μέσα Ιουλίου, μέσα Ιουλίου δεν μπορεί να λειτουργήσει. Είναι τραγικό, έτσι όπως ακούγεται. Είναι φοβερό. Γιατί έχει προσφέρει πάρα πολύ μεγάλο έργο. Το ξέρω γιατί έχω ασχοληθεί δημοσιογραφικά μαζί τους από την αρχή, Αυτό μου έλεγε τώρα. Τα πρώτα παιδιά εθελοντές, 11, 14, 15, ήταν σε ένα στούντιο, όχι αυτό, σε μια εκπομπή, σε κάποια εκπομπές σας, που ερχόντουσαν και συνέβαλαν με τις απόψεις τους. Σήμερα αυτά τα παιδιά, μεγάλα παιδιά, είναι μεγάλοι επαγγελματίες, συνεχίζουν και είναι στις επάλξεις του χαμόγελου και συνεχίζουν και είναι θεματοφύλακες αυτοί που προσπαθούν να μας στηρίξουν. Και για να πω από όλο αυτό, εμείς θα κάνουμε προσπάθεια στα προφορία ολόκληρη για να κρατήσει το χαμόγελο του παιδιού. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα να μην υπάρχει. Ξέρω ότι περνάμε όλοι μας και το ξέρουμε όλο αυτό. Περνάμε πάρα πολύ δύσκολα. Και το 1 ευρώ και τα 2 και τα 5 για κάποιους έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Όμως αυτό το πράγμα δεν πρέπει να σταματήσει. Δεν πρέπει να κλείσει. Μιλάμε για χιλιάδες παιδιά που θα βρεθούν στον δρόμο. Εκείνο που μου έκανε όμως μεγαλύτερη εντύπωση και με τρέλανε, έτσι, με νευρίασε, με θύμωσε, είναι αυτό που λέτε κάποια στιγμή, ότι σας ζητήσανε να μπείτε κομματικά κάτω από την ομπρέλα ενός κόμματος για να υπάρξετε. Και εγώ τρελαίνομαι τώρα. Κοιτάξτε, διαχρονικά όλα αυτά τα χρόνια, αυτοί που εξυπηρετούσαν και το τονίζω, πάντοτε έχω τονίσει ότι είχαμε συνεργασία
με το θετικό κομμάτι αυτής της κοινωνίας που ήταν η καλή πολιτική κλπ. Τα κόμματα, καλώς ή κακώς, έχουν μια διαδικασία με κάποιες σχέσεις, με κάποιους ανθρώπους που είναι κοντά. Λοιπόν, θέλανε, για να μπορέσουμε να πάρουμε χρήματα, θέλανε να είμαστε κοντά σε αυτή τη διαδικασία. Και το τονίζω. Στα κόμματα. Τα κόμματα, οι κάποιοι άνθρωποι στα κόμματα, τα κόμματα είναι, ξέρετε, πρέπει να προσέχουμε τι λέμε. Τα κόμματα είναι ένας θεσμός που πρέπει να προσέχουμε. Προσέχω τα λόγια μου καμιά φορά και ξεφεύγω από την ένταση. Κάποιοι άνθρωποι μέσα στα κόμματα αυτή τη στιγμή έχουν αποκτήσει τον τίτλο του μικιοκράτη. Δηλαδή έχουν τη μικιό τη δική τους, έχουν την γνωριμία με τον τάδε και τον τάδε κλπ. Και παίρνουν χρήματα. Όταν αλλάζει το σύστημα, η διοίκηση του Υπουργείου, όχι ούτε καν ακόμη και της κυβέρνησης, έχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι κάνουν αυτό, λιμένουν τα χρήματα αυτά. Και όταν λέω λιμένουν, παίρνουν χρήματα του κρατικό κορβανά. Εμείς λοιπόν, και το είπε χαρακτηριστικότατα και σας το ξαναλέω πάλι, το είπε χαρακτηριστικότατα διευθυντής Υπουργού, με ποιους είναι. Και λέμε λοιπόν, δεν είμαστε με κανέναν. Το πληρώνουμε αυτό και το βλέπετε ότι διαχρονικά γίνεται. Όμως θα ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση. Ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν παίρναμε επιδοτήσεις καθόλου, γιατί κάπου υπόθηκε ότι κόπηκαν οι επιδοτήσεις. Ευτυχώς που δεν παίρναμε. Κάποια χρήματα λίγα κατά καιρούς που μας δόθηκαν με 1,2% του προπολογισμού μου. Ενώ τώρα αυτή τη στιγμή, ακόμη και αυτή τη στιγμή, δίνονται κονδύλια για μελέτες, για γραμμή σαν τη δική μας, δίνονται κονδύλια για μελέτες για να γίνει προστασία των παιδιών στην Ελλάδα. Είναι δυνατόν τώρα με τα δεδομένα που υπάρχουν να κάνουμε τίποτα άλλο.